Γεωργίου, οστεοπαθητική και χειροπρακτική θεραπεία για ζώα. Τι είναι? Είναι δύο ολιστικές εναλλακτικές θεραπείες που αφορούν την υγεία και την παθολογία των ζώων. Πώς ξεκίνησε? Η οστεοπαθητική ξεκίνησε στο Kingsfield, στο Μιζούρι, στην Αμερική, από τον δόκτωρα Άντριου Τέλιορ Στιλ, περίπου το 1885. Άρα μετράει πολύ καιρό. Ακριβώς. Πού μπορεί να βοηθήσει στα ζώα, σε ποιες παθήσεις? Μπορεί να βοηθήσει σε πολλές παθήσεις, όπως νευρολογικά προβλήματα, αρθροπάθειες, εντερικά προβλήματα, δερματικά προβλήματα, αλλά και άλλα πολλά. Ωραία. Είναι κάποιοι χειρισμοί δηλαδή. Ακριβώς. Πώς αξιολογείτε, κύριε Γεωργίου, την κατάσταση ενός ζώου? Πρέπει να το δείτε, να φανταστώ. Πρώτα απ' όλα λαμβάνουμε υπόψη μας το ιατρικό ιστορικό του ζώου, τη γενικότερη κατάστασή του, το τρίχωμά του, τα αυτιά του, το μέγεθος των αρθρώσεων του. Παίζει ρόλο και το τρίχωμα και τα αυτιά. Όλα αποτυπώνουν την υγεία και την κατάσταση του ζώου. Όλα. Και θα σας βοηθήσουν, να φανταστώ, για να εφαρμόσετε την οστεοπαθητική θεραπεία. Ακριβώς. Λαμβάνοντας υπόψη μας όλους τους εξωτερικούς παράγοντες, ακόμα και τον τρόπο που ζει στις εγγόνους παράγοντες, όπως ένα βίο άτομο που μέσα στην οικογένεια ή ένα άλλο ζώο μέσα στην οικογένεια που προκαλεί στρες στο ίδιο το ζώο. Πολύ σημαντικό. Βγάζετε δηλαδή συμπεράσματα για τους χειρισμούς που θα πρέπει να εφαρμόσετε ακόμα για το περιβάλλον. Ακόμα και ότι ο γόνος παράγων και ο μηχανισμός του τραυματισμού του ζώου, ακόμα και αυτό παίζει ρόλο σε εμάς. Το πώς τραυματίστηκε. Πώς τραυματίστηκε. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Μάλιστα. Να δούμε πώς εφαρμόζετε αυτούς τους χειρισμούς. Στη Λίζα, για παράδειγμα. Πρώτα απ' όλα γνωριζόμαστε με το ζώο, γιατί πρέπει το ζώο να αποκτήσει, να έχει την εμπιστοσύνη προς εμάς, να μάθουμε κι εμείς το ζώο που έχουμε κοντά μας. Τι είναι εντάξει. Τη Λίζα, εγώ συγκεκριμένα την ξέρω. Ναι. Τώρα αξιολογούμε τη σπονδυλική στήλη του ζώου, βήμα-βήμα, τμήμα-τμήμα, θωραϊκή σπονδυλή, την ουρά του ζώου, τις αρθρώσεις του, την κινητικότητα των αρθρώσεων, πολύ σημαντικό στην οστεοπαθική και τη χειροπρακτική. Βλέπετε πώς κουνιέται, ας πούμε, το ποδαράκι. Ακριβώς. Και τα όρια και των ανοχών της άρθρωσης. Τα όρια της άρθρωσης. Και τα μπροστινά και τα πίσω. Ακριβώς. Το συγκεκριμένο σκυλί δεν έχει κάποιο πρόβλημα. Ούτε μπρος ούτε πίσω. Φαίνεται ότι περπατάει και κινείται κάθε μέρα. Είναι πολύ σημαντικό για την υγεία του ζώου. Το καταλαβαίνετε αυτό, ακριβώς, ότι, ναι, ακριβώς. ότι το ζώο δηλαδή έχει μια έντονη δραστηριότητα. Ακριβώς. Ζώα που δεν εκτονώνουν την ενέργειά τους και δεν κινούνται κατά τη διάρκεια της ημέρας έχουν σοβαρά προβλήματα σε αρθρώσεις. Πολύ σοβαρά προβλήματα. Πάμε να δούμε πώς εφαρμόζεται η οστεοπαθητική παύλα χειροπρακτική θεραπεία. Βεβαίως, η αξιολόγηση και η θεραπεία συμβαίνει ταυτόχρονα. Κατά τη διάρκεια της αξιολόγησης, ταυτόχρονα μπορούμε να θεραπεύσουμε το ζώο. Βρίσκουμε τους κινητικούς περιορισμούς των αρθρώσεων, αλλά και των σπλαχνικών οργάνων και μπορούμε άμεσα να προχωρήσουμε στην θεραπεία του ζώου. Ναι, να το δούμε, κύριε Γεωργίου. Τώρα εφαρμόζω μια σπλαχνική προσέγγιση και θεραπεία ταυτόχρονα του εντέρου, του συγκεκριμένου σκυλιού. Ναι. Το θωραϊκό πλευρών του σκυλού. Βλέπουμε ότι έχει στρεσαριστεί λίγο γι' αυτό. Ναι, έχει στρεσαριστεί, ναι. Σταματάμε λίγο, χαϊδεύουμε το ζώο. Εντάξει, κουλά μου, μια χαρά. Μια χαρά. Πολύ καλά. Ναι. Πολύ καλά. Τώρα τι κάνετε? Προσπαθώ να την ηρεμήσω προκειμένου να περάσω στένα. Άρθρικη κινητοποίηση του ισχύου πάλι, να δούμε τα όρια της άρθρωσης. Πολύ καλά. Βλέπετε την άρθρωση, Ακριβώς, δείχνει να μην πονά το ζώο. Να ρωτήσω, βλέπω ότι κάνετε κάποιες κινήσεις κτλ. Αυτή η αξιολόγηση θεραπεία δεν είναι μόνο για κινητικά προβλήματα. Όχι. Δεν αφορά μόνο κινητικά προβλήματα, αλλά και οργανικές παθήσεις, μιας και η κινητοποίηση των σπλάχνων, αλλά και των ιστών και των αρθρώσεων μπορούν να συμβάλλουν στη μείωση των φλεγμονών γενικότερα στο ζώο, όπως και στον άνθρωπο. Άρα οπότε είναι μπορούν να προληφθούν ακόμα και πολυοργανικές νόσεις στο ζώο. Ή να βελτιωθούν κάποιες καταστάσεις. Ακριβώς. Ποια ζώα αφορά
η συγκεκριμένη θεραπεία οστεοπαθητική? Αφορά κυρίως σκυλιά και άλογα. Γάτες. Έχουν γίνει πολλές προσπάθειες και σε άλλα ζώα, ακόμα και πιο περίεργα ζώα, ειδικά χερίδια, γάτους, ακόμα και πουλιά. Πολλοί οστεοπαθικοί χειροπράκτορες είναι πολύ εμπειροί και έχουν τέτοιες δυνατότητες. Κυρίως όμως αυτές οι θεραπείες αφορούν αυτά τα ζώα, μιας και μπορούν να συνεργαστούν πολύ πιο εύκολα με τον θεραπευτή και να καθίσουν, να εξεταστούν αλλά και να θεραπευτούν. Πόση ώρα χρειάζεται να εφαρμόσετε την οστεοπαθητική χειροπρακτική θεραπεία? Περίπου 30 λεπτά έως 45 λεπτά, ανάλογα το περιστατικό, ανάλογα το ζώο και ανάλογα την παθολογία του ζώου. Θέλω να μου πείτε περιστατικά, φαίνονται τα αποτελέσματα αμέσως? Τι έχετε αντιμετωπίσει εσείς? Από την πρώτη κιόλας συνεδρία, από την πρώτη κιόλας μέρα, τα αποτελέσματα είναι κιόλας εμφανή. Θυμάμαι ένα περιστατικό πρόσφατα, όπου ένα σκύλος με νευρολογική παθογένεια μπόρεσε και ανέβηκε σκαλοπάτια μετά από ένα χρόνο περίπου και ήταν πολύ ωραίο όλο αυτό. Πολύ ενθαρρυντικό. Πολύ δηλαδή, ενθαρρυντικό. συγγνώμη, μόλις τελείωσε η θεραπεία, ενώ δεν μπορούσε να Ακριβώς. Ήταν πολύ ωραίο. Δεν μπορούσε να περπατήσει και μετά ανέβαινε σκαλοπάτια. Ακριβώς. Μετά από την πρώτη συνεδρία. Είχε τρομερό αποτέλεσμα η συνεδρία σε αυτό το ζώο. Δεν είναι πάντα έτσι. Όμως συνήθως τα αποτελέσματα φαίνονται από την πρώτη και όλα συνεδρία.